δικαιούμαι, οπότε το ζητάω. Στο σπίτι σήμερα και γέμιστα να φάω. Αλλά τι να μου κάνει, εγώ το κρέας αγαπάω. Δεν με νοιάζει τι θα πούνε και να πάνε να χαθούνε. Εγώ δίαιτα δεν κάνω γιατί σήμερα πεινάω. Δεν με ενδιαφέρει αν με όλα αυτά παχαίνω. Το μόνο που με νοιάζει φίλε είναι να χορταίνω. Μου λένε να ηρεμήσω, γύρω να μην ξαναγγίξω. Να σταματήσω και δίαιτα να ξεκινήσω. Μα ό,τι και να πούνε εγώ ποτέ δεν σταματάω. Οπότε παίρνω ένα σουβλάκι στο χέρι και τραγουδάω. Θέλω να φάω, να γουστάρω τρέλα. Φέρτε κάνα σάντουιτς. Φέρτε του. Να γουστάρω τρέλα. Μόλις έφαγα ένα πιάτο γεμιστά, μα δεν μου φτάνει και πεινάω ακόμη. Θέλω να φάω, να πει το γύρο επιτέλους, ώστε να χορτάσω και με την πρώτη. Θέλω να φάω, γιατί πεινάω. Θέλω να φάω, γιατί πεινάω. Και θέλω να φάω. Το ξέρεις, πεινάω. Μου λένε πως έχω παχύνει και δίαιτα πρέπει να κάνω να μην ξαναφάω. Μα δεν με ενδιαφέρει τι λένε ούτε καν. Και ούτε με νοιάζει απαχαίνω από αυτά. Το θέμα μου είναι να τρώω καλά και ας φτάσω και τα 500 κιλά. Έγινε τώρα. Φέρτε το πιάτο αυτό. Φέρτε στο παιδί. Τώρα. Τι τα φάγατε όλα. Αν είναι δυνατόν. Πρέπει να βάλεις και άλλα φαγάκια μέσα. Ίσως στον πιτόγυρο και στα γεμιστά. Γεμιστά, ωραία. Στο σουβλάκι. Τι να σου πω, ωραία κέφι κάνεις με το φαγητό. Μας έκανες όλους να πεινάσουμε εδώ. Περιμένουμε άλλα 2 άτομα και μετά πάμε. Ναι. Καλά πέρασα. Τι άλλο καλά, δηλαδή μόνο έτσι αυτά λες, ας πούμε, αστιάκια. Θέλω να κάνω τον κόσμο να περνάει καλά. Λίγο πιο σοβαρά να πεις κάποιο άλλο τραγούδι, ας πούμε. Τι είναι ανάγκη να πει πιο σοβαρό. Όχι σοβαρό, δεν Όλοι εννοώ μιλάνε σοβαρό. για αγάπη, για αγάπη, για αγάπη. Αυτό θέλει να πει, μπράβο. Έχει κρατήσει λίγο βαρετό για μένα, φυσικά. Πολύ Οπότε βαρετό, ήθελα να το πάω από εκεί. Μιλάμε για πολύ. Θέλω να σου πω ότι αν περάσει ρε παιδί μου δεν μπορείς να τραγουδάς μόνο για φαγητό, καταλαβαίνεις και Θα πει αυτό. κάτι χιουμοριστικό πάλι, αυτό θέλει να πει. Θα πει κάτι χιουμοριστικό, δεν θα πει για φαγητό. Ναι, μέσα είμαι εγώ, μέσα. Μ' αρέσει. Μπάμπη μου. Εντάξει, μου αρέσει το κέφι σου και η προσέγγιση. Απλά δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να γίνει από εδώ και πέρα. Δηλαδή, ωραία, πες ότι περνάς, ας πούμε. Και τι γίνεται. Πιστεύω ότι θα μπορούσε να συνεχίσω με κάτι. Και δεν είναι αναγκαίο να λέω μόνο τέτοια. Άμα κάνει και αυτή τη δουλειά, θα έχει πιάσει άπειρα θέματα. Ωραία, ωραία. Πιστεύω. Δεν έχεις κακή φωνή, έχεις καλή φωνή. Και γούσταρα που είπες ένα τραγούδι που μιλάει για κάτι άλλο πέρα από αγάπη. Γιατί έχουμε πονέσει, έχουμε κλάψει 100.000 φορές όλοι μας. Αλλά πρέπει να φάμε κιόλας κάπως. Δεν πρέπει. Εντάξει, Μ' αρέσει που εκφράζεσαι μέσα. Την ίδια δουλειά κάνουμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Γιώργο, Μάνο, εμένα μου αρέσουν οι άνθρωποι που έχουν χιούμορ. Το χρησιμοποιώ και εγώ αρκετά στη ζωή μου πολύ. Και ο αυτοσαρκασμός επίσης είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Βέβαια το χιούμορ έχει πολλές όψεις, έτσι. Τέλος πάντων, σε γενικές γραμμές πιστεύω ότι οι άνθρωποι που αυτοσαρκάζονται και έχουν χιούμορ είναι πάρα πολύ ωραίοι, χρήσιμοι και μεταδοτικοί. Κυρίες και κύριοι, Μπάμπη. Εντάξει, εγώ θα πω όχι για το θέμα της προοπτικής, ας πούμε. Κατάλαβες τι να σου πω. Δηλαδή. Δες το αλλιώς, λες το σαν. Ότι τον ενδιαφέρει να κάνει, να προχωρήσει. Να ψάξει κάτι παραπάνω. Χιουμορίστας ως αυτό, δηλαδή θα κάνει τραγούδια που θα είναι έτσι, που θα είναι έξυπνα. Α, τον πείσαμε. Πολύ ωραία. Εσείς δεν ήταν όχι για το όχι. Κατάλαβες τι να σου πω. Αν σε εξετάζαμε για τραγουδιστή, σαφέστατα οτιδήποτε θα λέγαμε όχι. Προς Θεού. Γιώργο. Εγώ γιατί είσαι ήδη μια κατηγορία μόνος σου Ναι. και μέσα στο παιχνίδι θα είσαι μια κατηγορία μόνος σου σε αυτό που κάνεις, έχεις ένα νέο από μένα. Πολύ ωραία. Τάμτα μου. Ναι. Μάρο Γιώργο. Και από μένα έχεις, Μάνο, ένα ναι. Θα σε δούμε στην επόμενη. Το θέμα σου δεν θα είναι φαγητό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Το καλό. Γεια σου. Ναι. Αυτός αν κάνει έξυπνα πράγματα.